δύναμη και φως σε όλους τους Έλληνες απανταχού της γης. Σήμερα θα μιλήσουμε για το σώμα μου και για τα σώματά σας. Πώς είναι πλασμένο, φτιαγμένο το σώμα μας. Έχω υποσχεθεί στα προηγούμενα βιντεάκια μου ότι τα επόμενα θα βγαίνουν κάπως παραφυσικά. Αλλά προτού να ξεκινήσω την τομή και εξήγηση του σώμα μου, θα σας πω για το χτεσινό, η απάντηση για το χτεσινό βίντεο για την ταυτότητα, που σας ρώτησα και σας είπα ψάξτε που είναι φτιαγμένη η ηθαγένεια. Δεν ξέρω αν το βρήκατε, αν δεν το βρήκατε, αν ψάξατε, αν δεν το ψάξατε. Η απάντηση είναι απλή. Στην παλιά ταυτότητα αυτή που έχουν τα στιλικό αποτυπώματα, είναι η ηθαγένεια, είναι γραμμένη από πίσω, με το στυλό συμπληρώνεται. Εκεί είναι τυπωμένο η ηθαγένεια και είναι με το στυλό συμπληρωμένα ελληνική. Στις σύγχρονες ταυτότητες, αυτές που δεν έχουν δακτυλικό αποτυπώματα, εκεί η ηθαγένεια ελληνική είναι τυπωμένη κοντά στη φωτογραφία. Ρίξτε μια ματιά, γυρίστε την ταυτότητα από μπροστά και θα δείτε. Γράφει από πάνω Hellenic Republic Ltd, κάτι τέτοιο, και κοντά στη φωτογραφία τυπωμένο γράφει ηθαγένεια ελληνική. Οπότε αν βλέπετε μπροστά σας έναν άνθρωπο με την ελληνική ταυτότητα, υποτίθεται ότι έχει ελληνική ηθαγένεια. Τώρα πώς την πήρε, με ποιο τρόπο την απόκτησε, είναι άλλη ιστορία, θα το αναλύσουμε κάποια άλλη φορά. Πάντως να ξέρετε, βλέποντας ελληνική ταυτότητα, βλέπετε ηθαγένεια. Κάποιος άρχισε να μοιράζει και στους άλλους. Έτσι απλόχερα μοιράζουν ταυτότητες, άραγε απλόχερα μοιράζεται και η ηθαγένεια. Μπας περιπτώσει, φτάνει γι' αυτό. Μάθατε, ανακαλύψατε, ελπίζω κάθε γνώση γίνεται και ασπίδα και σπαθία σας. Τώρα πάμε προς το σώμα. Καταρχήν, γιατί λέγεται σώμα. Σώμα λέγεται κάτι που αποτελείται από διάφορα τμήματα. Πώς λέμε πυροσβεστικό σώμα, αστυνομικό σώμα. Αλλιώς όταν λέμε το σώμα και αλλιώς λέμε πυροσβέστης, αστυνομικός. Το σώμα καταλαβαίνουμε αμέσως ότι έχει πολλά τμήματα. Δεν μας είπε κανείς πόσα τμήματα έχει το σώμα μας. Καταρχήν το πρώτο τμήμα είναι το κορμί. Το βασικότερο μπορούμε να πούμε για το υλικό κόσμο. Περισσότεροι επιστήμονες έχουν ασχοληθεί με αυτό το πράγμα. Κάποιο επιστήμη, ας πούμε, γνωρίζει κάτι για το σώμα, για το κορμί. Σούπα-μούπα, κάποιοι επιστήμοι προχωρημένοι άρχισαν να καταλαβαίνουν, αντιλαμβάνονται ότι υπάρχει και λεγόμενη ψυχή, ότι υπάρχει και κάτι άλλο, ενεργειακό, αστρικό, άρχισαν να βγάζουν διάφορες ιστορίες. Πάντως όλοι αργά ή γρήγορα θα φτάσετε στο σημείο και θα καταλάβετε ότι το σώμα δεν είναι μόνο το κορμί, υπάρχουν και κάτι άλλα πράγματα. Μία απλή απόδειξη για σας είναι τα όνειρα. Κάποιος μπορεί να πει ότι όνειρα είναι μόνο αντίληψη το εγκέφαλο, κάποιος που έχει σταθεί κάτι διαφορετικά θα καταλάβει για ποιο πράγμα μιλάω. Το σώμα μας αποτελείται από 12 τμήματα. Το πρώτο είναι το κορμί, το γνωρίζουμε όλοι. Και μετά υπάρχουν, αυτά είναι στο υλικό κόσμο. Μετά τα υπόλοιπα 11 είναι στο άειλο κόσμο. Αυτά που δεν τα βλέπουμε, αλλά δεν πάει να πει ότι δεν εφίστονται. Εδώ μέχρι και η επιστήμη άρχισε να καταλαβαίνει ότι υπάρχει κάτι σαν πνεύμα, κάτι σαν ψυχή, κάτι σαν ενεργειακό. Βέβαια όλα είναι αυτά μπουρδες καλαβρέζικα. Η πραγματική τομή του σώματος και εξήγηση για κάθε τμήμα ξεχωριστά μπορείτε να βρείτε στο βιβλίο του Αρτέμι του Σόρα που λέγεται «Ο Ελάνιος Κόσμος 600». Εκεί εξηγεί πάρα πολλά πράγματα και εξηγεί και για το σώμα, για την τομή το σώμα μας, τι είναι το κορμί, τι ακριβώς κάνει, μετά πάμε στο δεύτερο, στο τρίτο, στο τέταρτο, μέχρι πέντε σώμα τμήματα είναι κάπως κατανοητά για μας.
με σημερινή νόηση που έχει ο μέσος άνθρωπος. Τα υπόλοιπα εντάξει είναι λίγο, αλλά τα εξηγεί, τα αναλύει και τα αποδεικνύει όλα. Δεν θα σας κλέψω τη χαρά της ανακάλυψης για να σας εξηγήσω όλα αυτά τα 12, δηλαδή 11 τμήματα. Μπορείτε να τα δείτε μόνοι σας. Αποκτήστε το βιβλίο «Ο Ελάνιος Κόσμος 600». Υπάρχει, μπορείτε να το παραγγείλετε από την Ελάνια Δημιουργία, παντού στο διαδίκτυο υπάρχουν πληροφορίες. Αλλά και στην εφηρική γραφή.gr μπορείτε να το βρείτε και σε ηλεκτρονική μορφή. Όλα υπάρχουν, παντού υπάρχει πρόσβαση. Αυτά για σήμερα. Μάθετε τα 12 τμήματα, το σώμα μας. Ένα το γνωρίζετε, το κορμί. Και τα άλλα τα υπόλοιπα, 11 είναι ένα καλύτερο από το άλλο. Και το κάθε τέτοιο είναι πιο σημαντικό από το προηγούμενο, αλλά μάλλον λάθος, όλα είναι σημαντικά. Γιατί κάπως έτσι είναι πλασμένος γενικώς ο κόσμος μας και γενικώς η φύση. Δεν μπορούμε να πούμε ποιο είναι πιο χρήσιμο, το χέρι το δεξί ή το αριστερό. Τα χρειαζόμαστε και τα δυο. Κάπως έτσι είναι, χρειαζόμαστε και τα 12 τμήματα το σώμα μας. Μάθετε, θα σας πω και άλλα πράγματα στα επόμενα βιντεάκια. Αυτά για σήμερα. Να θυμάστε, η ηθαγένεια είναι στην ταυτότητα μπροστά, τυπωμένη κοντά στη φωτογραφία, είναι τυπωμένο και το σώμα μας δεν είναι μόνο το κορμί, αποτελείται από 12 τμήματα. Δύναμη φως.